Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα διαδικτυακό μάθημα εκμάθησης Java. Σε αυτό το μάθημα θα μάθουμε τι είναι ο κατασκευαστής. Ο κατασκευαστής είναι ένα εργαλείο που αρχικοποιεί τις μεταβλητές που βρίσκονται μέσα σε ένα πρόγραμμα, μέσα σε μια κλάση. Πάμε λίγο να τρέξουμε το πρόγραμμά μας χωρίς να του δώσουμε καθόλου μεταβλητές. Θα δημιουργήσουμε ένα στιγμιότυπο όπως μάθαμε. Bike object initial menu bike. Ας καλέσουμε τη μέθοδο save. Bike object τελεία save. Αν το τρέξουμε, θα δούμε ότι μας εκτυπώνει το όνομά σου είναι null. Ναι, κενό. Αυτό γίνεται διότι δεν μπορεί να αντιστοιχίσει, δεν του έχουμε δώσει μια μεταβλητή να την αντιστοιχίσει στο set name και να την εκτυπώσει μετά. Έτσι, εξ ορισμού, by default, είναι το null. Εδώ έρχεται και μας δίνει τα χέρια ο κατασκευαστής. Ο κατασκευαστής είναι ουσιαστικά μια μέθοδος με το ίδιο όνομα όπως και η κλάση, η οποία αρχικοποιεί μια τιμή. Πάμε να δημιουργήσουμε ένα κατασκευαστή. Μετά τη δήλωση του μεταβλητής, γράφουμε public bike. Είπαμε πρέπει να έχει το ίδιο όνομα κατασκευαστής με την κλάση. Πώς έχουμε ονομάσει την κλάση? Bike. Άρα ο κατασκευαστής θα έχει το όνομα bike, public bike. Και μέσα στις παραθέσεις γράψουμε string όνομα. String όνομα. Μέσα στον κατασκευαστή θα κάνουμε ακριβώς τη δουλειά που κάνει και η set name. Θα αντιστοιχίσουμε το όνομα με το name. Έτσι έχουμε δημιουργήσει ένα κατασκευαστή. Ο κατασκευαστής ορίζεται γράφοντας public το όνομα του κατασκευαστή που είναι ίδιο με την κλάση και μέσα σαν όρισμα παίρνει string και τη μεταβλητή που περνάμε στον κατασκευαστή. Εδώ δεν είναι όνομα, είναι name. Έτσι έχουμε δημιουργήσει επιτυχώς ένα κατασκευαστή. Στο στιγμιότυπο μέσα, όταν γράφουμε new bike, μπορούμε να προσθέσουμε ένα όρισμα, ένα string. Ας πούμε ότι εδώ πέρα γράφε εξ ορισμού Γιάννης. Εάν πάμε να το τρέξουμε, θα δούμε ότι θα εκτυπώσει το όνομά σου είναι Γιάννης. Αυτό γίνεται διότι όταν δημιουργήσαμε το καινούριο αντικείμενο της κλάσης, δώσαμε και ένα όνομα στον κατασκευαστή. Έτσι ο κατασκευαστής όταν είδε μέσα στις παρενθέσεις ότι υπάρχει ένα string, το αντιστοίχισε με το όνομα, με τη μεταβλητή όνομα. Και έτσι, getName μέσα στη μεταβλητή όνομα είχε ήδη κάποια δεδομένα, ένα string. Και μας εκτύπωσε σωστά το όνομά σου είναι Γιάννης. Ας πάμε τώρα να δημιουργήσουμε πολλαπλά στιγμιότυπα της κλάσης bike. Ας γράψουμε bike object 2 initial menu bike. Και μέσα στις παρενθέσεις γράψουμε Γιώργος. Το ένα στιγμιότυπο δεν επικοινωνεί με το άλλο στιγμιότυπο. Έτσι, ο κατασκευαστής θα κάνει δύο δουλειές. Θα αντιστοιχίσει την πρώτη φορά τη μεταβλητή name με το όνομα Γιάννης.
και τη δεύτερη φορά τη μεταβλητή name με το όνομα Γιώργος. Για να χρησιμοποιήσουμε το δεύτερο στιγμιότυπο, πρέπει να ξανακαλέσουμε άλλη μια φορά τη μέθοδο, αλλά με bike object 2.say να καλέσουμε τη μέθοδο. Εάν το τρέξουμε, η λογική μας λέει ότι το αποτέλεσμα θα είναι το όνομά σου είναι Γιάννης και από κάτω το όνομά σου είναι Γιώργος. Επιλόγω το αληθές. Το όνομά σου είναι Γιάννης, το όνομά σου είναι Γιώργος. Από δίπλα. Αυτά για αυτό το μάθημα. Μάθαμε πώς δημιουργούμε έναν κατασκευαστή. Ας περάσουμε πλέον στο επόμενο μάθημα.